στο Πορτοχέλι, στο Μασίτα, στην Κορονίδα, στην Κοιλάδα, κατέχοντας τον Άφλιο και την Ασίνη, ο Πυθέας θέλοντας να επεκτείνει και να μεγαλώσει την αυτοκρατορία του, ετοιμάζει μια μεγάλη εκστρατεία κατακτήσεων με επικεφαλής και πρωταγωνιστή τον εγγονό του Θησέα. Ο Πυθέας, παντρεμένος με αδερφή του Σθένελου, βασιλιά του Άργους, και έχοντας στη συμμαχία του ο στρατός όλων των πόλεων όπου θα ηγεί το αρχιστράτηγος ο Θησέας, συγκεντρώθηκε στη λίμνη της Τραχιάς, διότι από εκεί θα ξεκινούσε η εκστρατεία της κατάκτησης. Πρώτα θα επιτίθεται στο βασιλιά της Επιδαύρου, Περιφύτη, ο οποίος είχε καθιερώσει για τους παραβάτες εκτέλεσης της ποινής του θανάτου με ρόπαλο, ορυχάλκινο. Ο Περιφύτης ήταν συνοριακός βασιλιάς της αυτοκρατορίας του Πυθέα. Ο στρατός του ντυμένος με δέρματα από αρκούδες. Ο Περιφύτης γιος της Αντίκλειας, της μάνας του Οδυσσέα. Η Αντίκλεια, κόρη του Αυτόλικου, που ήταν αδερφός του Φλεγία και του Ιξίωνα, βασιλής της Θεσσαλίας. Η Αντίκλεια, παντρεμένη τον βασιλιά της Επιδαύρου, έχοντας γιο τον Περιφύτη, και αργότερα επανδρεύτη τον Λαέρτη, που ήταν αδερφός του βασιλιά του Άργους, όπου μαζί της απόκτησε τον Οδυσσέα. Ο Οδυσσέας ανακηρύχθηκε αρχιστράτηγος στον πανάρχιο αυτό βωμό, θυσιαστήριο, επήρε και τον τίτλο του ονόματος Θησέας. Επετέθηκε στον βασιλιά της Επιδαύρου Περιφύτη, ύστερα από σκληρή μάχη τον νίκησε και τον σκότωσε, και κατόπιν ο Θησέας επιτέθηκε στις πόλεις Λύσα του Αραχναίου, όπου και τις κατελαμβάνει. Σκοτώνει τη βασίλισσα Φαία ή Γουρούνα. Από εκεί επιτίθεται στο βασιλιά της Σύνηπη ο Καμπίτης της Κεχρέας Κορινθίας, όπου είχε γιο για τους ανατοπινίτες την εκτέλεση της Ένωσης Δύο Πεύκων. Αφού κατέλαβε το βασίλειο, τον εκτέλεσε με τον ίδιο τρόπο. Τώρα ο βασιλιάς της Αρκαδίας και της ορεινής Κορινθίας και Ερκίωνας, με ισχυρές στρατιωτικές δυνάμεις στην Ελευσίνα, επιτίθεται στο στρατό του Θησέα. Ο Θησέας, όπου ακολούθησε μια μεγάλη μάχη, κατά τη διάρκεια της μάχης ο Θησέας και ο Ερκίωνας εμπλέκονται σε μια σκληρή μονομαχία. Ο Θησέας σηκώνει με τέχνασμα ψηλά τον Ερκίωνα και τον ρίχνει με το κεφάλι στο έδαφος. Από εκεί ο Θησέας προχώρησε και επετέθηκε στο βασιλιά των Μεγάρων Σκύρονα, ο οποίος είχε για τρόπο εκτέλεσης του θανατοποιητές ένα σπιθάρι κοντά σε ένα βράχο στην θάλασσα, όπου μετά την κατάληψη του βασιλείου του τον οδήγησε εχμάλωτο στο σπιθάρι και τον εκτέλεσε. Από εκεί συνέχισε την προέλασή του στο βασίλειο του Προκρούστη, καταλαμβάνοντας το βασίλειό του, και τον εκτελεί με τον ίδιο τρόπο που ο Προκρούστης εκτελούσε τους θανατοποιητές. Φτάνοντας στην Αττική, ο Παλάντας και η αδερφή του Αιγαίας συνθηκολογούν με το Θησέα και παραδίνονται στο Θησέα. Μέσα στην περιοχή αυτή των πόλεων της Ατλαντίδας, η οποία βρισκόταν στη Μεσόγειο, πρέπει να βρίσκονται πάνω από 300 πόλεις μέσα στη θάλασσα. Γιατί έχουμε 7 κατακλυσμούς. Κάθε φορά που εκκρινώσαν τα ηφαίστεια άλλαζε το κλίμα της γης, ελιώνανε παγετώνες και ανέβαινε στάμι της θάλασσας και έπαιρνε τις πόλεις μέσα. Όποτε οι χρονολογίες είναι τεράστιες, οι χρονολογίες στην ιστορία είναι ελέφαντες,
και τις παρουσιάζουν στα σχολεία ως ημερομηνίες κουνούπια, θέλοντας έτσι να στηρίξουν το θρησκευτικό σύστημα και τα θρησκευτικά συστήματα, διαστραβλώνοντας τα πάντα και τυφλώνοντας ιστορικά τους ανθρώπους για να εξυπηρετήσουν σκόπιμα συμφέροντα. Η επίσκεψη την οποία έκανα, την πρώτη επίσκεψη με τον Χρήστο τον Πιτερό στην Πέτρα, χωρίς να του αναφέρω τίποτα ότι είναι η Πέτρα του Θησέα και του Αιγαία και χωρίς να κάνω καμία ενέργεια δημοσίευμα ή καμία ενέργεια στην αρχαιολογία τίποτε, πηγαίνοντας με τον τζιπ της αρχαιολογίας για να του δώσω κάτι κολόνες από ναούς της Τραχιάς που βάζαν τα αναθήματα, του είπα θα περάσουμε να σου δείξω κάτι, να σου δείξω, του λέω, θέλω να περάσουμε πρωτού πάμε εκεί. Και όταν πήγαμε εκεί και είδε την πέτρα, αμέσως είπε ότι αυτή η πέτρα κάτι ήταν, κάτι την είχανε. Και αμέσως εξετάζοντας την πέτρα διαπίστωσε ότι αυτή είναι η πέτρα του Θησέα και του Αιγαία και όχι τα ψέματα και τα παραμύθια που κοροϊδεύουν τον κόσμο στην Τριζίνα, που δεν υπάρχει καμία σχέση, γιατί η αρχαία Τριζίνα ήταν στο βαδί στα Μέθαινα και είναι κοντά στο ηφαίστειο μες στη θάλασσα. Οπότε καμία σχέση με την Τριζίνα που κοροϊδεύουν τον κόσμο την νεότερη, της κλασικής εποχής του 12ου. Λοιπόν, άλλη περίπτωση είναι όταν έδωσα εγώ σε Υπουργεία Πολιτισμού για τους αρχαίους δρόμους και για την Πέτρα, όταν έδωσα δημοσιεύματα, τότε Υπουργός Πολιτισμού ήταν ο Θεόδωρος Πάγκαλος, ο οποίος έδωσε εντολή κατόπιν πιεζόμενος από τα ξένα Υπουργεία Πολιτισμού, έδωσε εντολή για να γίνει αναγνώριση της Πέτρας και των αρχαίων δρόμων. Και ήρθε νύχτα ο αρχαιολόγος ο Πιτερός ο Χρήστος και με βρήκε και μου έξερε ραντεβού μετά 6 μέρες. Ότι θα ερχόταν με κλιμάκιο της αρχαιολογίας να αναγνωρίσει την Πέτρα και τους αρχαίους δρόμους. Αλλά δυστυχώς όμως τον Πάγκαλο τον εδιώξανε και πιθανότερα να τον εδιώξανε για να μην γίνει αναγνώριση της Πέτρας για την εντολή που είχε δώσει. Και ήταν υπόλογος στα ξένα Υπουργεία Πολιτισμού. Ενώ ο αρχαιολόγος ο Πιτερός, όταν του είπα θα κάνουμε για την Πέτρα αφού να αναγνωρίσεις για του Θησέα και του Αιγαία, μου λέει θα έρθω σε επαφή με κάποιους μεγάλους επίσημους στην Αθήνα, λέει, και κατόπιν θα σου πω. Και όταν ήρθε σε επαφή με τους μεγάλους επίσημους στην Αθήνα, είπε ότι θαύτο σβήστο μου είπανε δεν υπάρχει το θέμα. Εγώ του είπα δεν θα θάψω, δεν θα σβήσω. Δεν θα θάψω, δεν θα σβήσω το θέμα της ιστορίας. Αλλά θα το προβάλλω και θα κάνω δημοσιεύματα. Και μου λέει εμείς είμαστε εξουσία και δεν θα κάνεις τίποτα, μου λέει, μια τρύπα στη θάλασσα θα κάνεις, μου λέει. Μετά τον Πάγκαλο ανέλαβε Υπουργός Πολιτισμού ο Βενιζέλος. Και μετά που συνάντησα τον αρχαιολόγο και του είπα δεν ήρθα στο ραντεβού σας, λέει αυτοί που δίνουν τέτοιες διαταγές τους διώχνουν από τα Υπουργεία και βάνουν άλλους, μου λέει. Γι' αυτό δεν ήρθα. Και από όλη την περιοχή. Η γέννηση του Θησέα δεν ήταν στην Απία της Τριζίνας, ο Βασίλευο Τρίζος, αδερφός του Θησέα, αλλά ήταν στην Ανθία στο Δοκό. Όπου η Ανθία στο Δοκό είχε και το έμβλημα στην αυλώνα της Ερμιώνης, επάνω στο βουνό Λευκοβούνι, με τον Αϊτό και με τα θρησκευτικά χαράγματα των αρχαιών Αχελαίων. Μετά το θάνατο του Τρίζινου πήρε την εξουσία της Εναπία ο Πιτσέας, παππούς του Θησέα, και ονόμασε ολόκληρη την περιοχή της Ατλαντίδας Τριζινία. Άλλη πόλη που ήταν κοντά στην Ανθία στο Δοκό ήταν η Περία στη Σαμπάριζα στο Θερμίσι, η οποία είναι μέσα στη θάλασσα. Άλλη μεγάλη πόλη είναι μεταξύ Πορτοχέλη και Σπέτσες η Αιγιαλία, όπου και εκεί βασίλευε ο Πιτσέας. Η άλλη ήταν ο Μασίτας στην Κοιλάδα και η νεότερη Κορονίδα. Και η άλλη πόλη κοντά στην Ιππερία, η μεταγενέστερη, ήταν η Τιώνα. Οι οποίες όλες αυτές οι πόλεις βρίσκονται μέσα στη θάλασσα. Και καταστράφηκαν από τη μεγάλη έξοδο του ηφαιστείου θύρας Σαντορίνης, που άλλαξε το κλίμα στη γη, που για μερικά χρόνια ο ουρανός ήταν στεπασμένος και είχε αλλάξει το κλίμα της γης από τα νέφη του ηφαιστείου
και των άλλων ηφαιστείων που εκρηγνώσανε όλα μαζί τα ηφαίστεια, άλλαξαν τη γεωγραφία.